Που είναι το όνομα που έχει τον Ολυμπιακό, δεν ευχόμαστε τίποτα. Ξέραμε ότι θα το γυρίσαμε το παιχνίδι, άμα τρέξαμε όλοι και παίξαμε όπως πρέπει και το καταφέραμε. Κάτι παραπάνω χρειαζόταν στο Ριβάλντο στο δεύτερο ημίχρονο? Τι? Κάτι παραπάνω χρειαζόταν στο Ριβάλντο? Εντάξει, είμαστε μια ομάδα. Σήμερα έκανε πάση ο Ριβάλντο, αύριο μπορεί να κάνω εγώ ή άλλος παίκτη. Το σημασία είναι ότι κερδίσαμε. Με το Ζαγοράκι τι έγινε? Τίποτα. Τι έγινε? Τι είδες? Και ένα διάλογο, εσείς τι είδατε? Όχι, εσύ βλέπεις το παιχνίδι. Νερή, Εσύ βλέπεις το είσαστε παιχνίδι. νερή. Μετά είχατε νομίζω και κάποιο διάλογο στα πολιτήρια. Ό,τι είχαμε εμείς μέσα είναι σε εμάς, δεν θα σας πω τίποτα. Σε ήπιο τον αυτό θέλω να πω. Τι? Νομίζω ότι τα βρήκατε αυτό. Δεν έγινε τίποτα. Εγώ με το Σαδράκη είναι παίκτης, εγώ είμαι παίκτης, διαφορετική ομάδα και ό,τι έγινε μέσα και έξω είναι άλλη. Σε ρώτησα γιατί την ώρα που χτύπησες και βγήκες έξω και γύρισες με το φορείο γύρω-γύρω, έπεσαν πάρα πολλά μπουκάλια από τον κόσμο, είχες γίνει το κόκκινο πανί. Όχι, δεν. Αυτό το γήπεδο ούτε εμένα ούτε στους συμπαίκτες μου μας φοβάται, γιατί το γήπεδο που έχουμε εμείς στο Καρασκάκι, εκεί όποιος έρχεται εκεί φοβάται, εκεί είναι έντρα. Εδώ ό,τι έγινε εύχομαι του χρόνου να είναι πιο δυνατά για να μπορεί να βάλουμε και άλλα γκολ.